Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τουλουμπάκια νηστίσιμα, έτσι. Επειδή όμως ξέρω ότι πολλές κυρίες δεν έχετε κορνέ, θα σας το κάνω με άλλο σχέδιο για να μπορέσετε να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μία κατσαρόλα έχω βάλει 450 γραμμάρια νερό ζεστό. Θα βάλουμε 650 γραμμάρια ζάχαρη, χυμό από μισό λεμόνι, μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Αν δεν έχετε γλυκόζη μπορείτε να την παραλείψετε. Έτσι, τη βάζω απλά γιατί δεν είναι καλύτερα το σιρόπι. Και θα το βράσουμε, ανακατεύουμε και θα το βράσουμε τώρα από την ώρα βρασμού 9 λεπτά σε χαμηλή φωτιά. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο, κλείνουμε τη φωτιά, μεταφέρουμε σε ένα άλλο μπολ γιατί θέλουμε να κρυώσει και πάμε τώρα να φτιάξουμε τη ζύμη μας. Σε ένα βαθύ σκεύος θα βάλουμε νερό, εγώ το βάζω καυτό για πιο γρήγορα. Θα βάλετε 50 γραμμάρια σπορέλαιο, ανάβουμε τη φωτιά, 50 γραμμάρια ζάχαρη και περιμένουμε να έρθει βρασμός. Μόλις αρχίσει και βγάζει μπουρμπουλήθρες, βλέπετε, θα ρίξουμε 100 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, εδώ χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά, θα ρίξουμε 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μία καλή τσιμπιά αλάτι και 2 βανίλιες. Αρχίζουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε ένα σφιχτό χυλό. Εάν βλέπετε ότι σας κοχλάζει πολύ, χαμηλώνετε αρκετά τη φωτιά σας. Λοιπόν, είμαστε εντάξει. Τώρα, σε 50 γραμμάρια νερό θα βάλουμε μία κουταλιά του γλυκού baking powder. Θα ανακατέψουμε λιγάκι να διαλυθεί. Και θα το ρίξουμε και αυτό μέσα στη ζύμη. Οπότε έχουμε και λέμε 750 γραμμάρια νερό καυτό για να γίνει το ζυμάρι μας έτσι όπως το βλέπετε, εντάξει, συν 50 γραμμάρια νερό και μία κουταλιά baking αφού το βγάλουμε από τη φωτιά. Δεν θέλουμε να ζεσταθεί το baking, να βράσει. Θα το ζυμώσουμε τώρα και με τα χέρια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το αφήνουμε λιγάκι να σταθεί ένα τεταρτάκι και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε σχέδια. Λοιπόν, όσες κυρίες έχουν αυτό το εξάρτημα γνωστής εταιρείας, εντάξει, μπορούν να το κάνουν σε αυτό, γίνεται άνετα. Θα βάλετε αυτές τις μύτες και κοιτάξτε πως θα βγει τώρα. Μπορείτε να δώσετε ό,τι σχήμα θέλετε, εντάξει. Αυτό το αφήνω στην κρίση σας και περιμένω να δω φωτογραφίες σας στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις. Εγώ έχω επιλέξει να κάνω με κουπάτ αυτό το σχεδιάκι. Μπορείτε με ένα ποτήρι, μπορείτε με μία χτένα, με οτιδήποτε μπορείτε να κάνετε ένα σχέδιο, έτσι. Αρκεί να έχει σώμα. Βλέπετε. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας, έχουμε βάλει σπορέλαιο. Ανάβουμε τη φωτιά μας και περιμένουμε να ζεσταθεί. Ξεκινάμε το τηγάνισμα. Δεν τα ρίχνετε όλα μαζί. Ρίχνετε 2-3, περιμένετε λιγάκι να ανεβάσει τη θερμοκρασία
Το σιρόπι μας εδώ είναι έτοιμο. Ρίχνουμε άλλο ένα. Αφήστε them να τηγανιστούν καλά, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Αν δείτε ότι έχει πάρα πολύ φωτιά, χαμηλώνετε λιγάκι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Αφήστε να πάρουν χρώμα ωραίο. Καλό τους κάνει, κακό δεν τους κάνει. Κλείνουμε τη φωτιά για να μην ανεβάζει θερμοκρασία και για να μπορούμε να δουλεύουμε με την ησυχία μας. Τα ρίχνουμε κατευθείαν όπως είναι καυτά στο σιρόπι. Θα αφήνετε να ποτίσουν καλά. Εντάξει. Εμείς θα συνεχίσουμε. Περιμένουμε λιγάκι, μόλις βάλουμε 3 να ανέβει λίγο η θερμοκρασία για να ρίξουμε τα επόμενα. Αφήνουμε τώρα να τηγανιστούν και κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε να φτιάξουμε όλα αυτά. Είναι τα γλυκάκια μας. Θα αφήσετε το σιροπάκι να δέσει, έτσι. Είναι νηστίσιμο, να το φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!